Πάρα πολύ καλά. Σήμερα θα παίξουμε FC Mobile ξανά. Ναι, το ξέρω ότι παίζω κάθε μέρα FC Mobile, αλλά όσοι δεν έχουν δει να πάνε να δουν το πρώτο μας βίντεο, το πρώτο μου βασικά βίντεο στην ιστορία τη δικιά μου. Δεν ξέρω πώς θα πάω με το YouTube ή άμα προσαρμοστώ. Δεν ξέρω, θα δούμε μέχρι τότε, αλλά για τώρα θα παίξουμε FC Mobile. Μισό λεπτό να φορτώσει. Όπως βλέπετε, εγώ έχω κάνει το update Aqua vs Inferno. Εγώ μισό λεπτό να χαμηλώσει, γιατί λογικά μπορεί να πάω copyright. Τι έχω πάλι, για να δω. Ναι. Για να δούμε άμα ο Παναθηναϊκός Fighter. Πάντω όλοι μπείτε όλοι σε αυτό στο league μας, The Greek League. Νάτος ο Παναθηναϊκός Fighter, όχι ομαδάρα. Shout out σε αυτόν. Και αυτό είναι εδώ, είναι το account μου, το Carotina W, πώς θέλετε πείτε το. Αλλά όλοι όσοι βλέπουν το βίντεο, δεν ξέρω πόσοι είστε, πόσοι θα είναι, πόσοι θα το δούνε. Εγώ το γυρνάω το βίντεο, μισό λεπτό, το γυρνάω 1 Ιουλίου, καλό μήνα σε όλους, και θα ανεβεί την ίδια μέρα. Όσοι το δούνε 30 Ιουλίου, μην γράψετε κατά σχόλια εγώ το βλέπω 30 Ιουλίου. Μπρο, έχει ανεβεί 29 μέρες πριν. Sorry κιόλας, γιατί νευριάζω, δεν ξέρω. Πάμε να συνεχίσουμε. Αυτά άγνωστα. Τι να παίξουμε τότε, να παίξουμε scouting cup, λέω, ή head to head. Πάμε head to head. Βασικά, άλλο πράγμα έχω στο κεφάλι. Να κάνουμε react στο βίντεο, εμένα με το Παναθηναϊκό Fighter. Όπως βλέπετε αυτό το βίντεο, Yo Gem Stars, όλοι subscribe. Και πάμε εδώ να, Παναθηναϊκός Fighter. Αυτό ήταν το βίντεο των PowerShot FC Mobile βίντεο. Αυτό εδώ πάμε. Καλημέρα, καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο FC Mobile. Και σήμερα θα παίξουμε με έναν subscriber που μου έχει υποσχεθεί πως θα παίξουμε. Θα κάνουμε accept τα match. Error. Τι γίνεται error? Γιατί? Τι γίνεται error? Error. Μπήκα. Κάντε του όλη εγγραφή, σχολιάστε στο τελευταίο μου βίντεο με FC Mobile. 108, 109, 108. Νιούνις, πολύ καλή ομάδα, πολύ καλή. Υπάρχει και πολλούς παίχτες εντοφέρα. Φέλερ έχει. Δεν θα παίξουμε μόνο με τη Subscribe, θα παίξουμε και Chronicles. Θα παίξουμε και με κι άλλους subscriber. Άμα θέλετε στείλτε μου και έτοιμα. Το όνομά μου το έχω γράψει σε χιλιάδες βίντεο. Εντάξει, όχι και σε χιλιάδες, είπα. POV, αυτό ήταν το δικό του audio. Γράφω ναι. Sorry guys, αλλά δεν ήξερα ότι γράφω. Ανά τη κάμερα εδώ κάτω, είναι κάπου εδώ κάτω.
ανά 5 λεπτά γράφει. Το είχα στείλει μηνύματα spam από ένα βίντεο, αλλά όλοι πάντε κάντε like σε αυτό το βίντεο, όλοι να γεμίσει από likes και subscribe, γιατί να το πάμε 2.000 εγγραφές. Και να του γράψετε κάτω στα σχόλια ότι ο γιο Τζέμ FC Mobile σε έκανε προώθηση. Νούνιες έχει, Φέλερ έχει, Τραωρέ έχει. Βγήκε έξω. Κασίγιας. Τώρα, όπως είπαμε στο προηγούμενο βίντεο, δεν ξέρω σε ποιο βίντεο το είπαμε, το άλλο δεν το έχω ανεβάσει ακόμη. Χρειάζομαι και ένα νέο left wing και ένα νέο goalkeeper από τη νέα σεζόν. Γιατί left wing και goalkeeper φτηνούς σιγά μην βγάλει το Aqua vs Fen. Ή είναι σιγά μην τους βγάλει. Άμυνα. Λένε, τι θες πάλι? Δεν ξέρω και δεν με νοιάζει. Έχω βάλει τα κομμεντάρια και αυτά που είχα βάλει, γιατί μάλλον δεν ακούω τίποτα στο βίντεο. Στο 34 και δεν έχει σημειωθεί γκολ. Out η μπάλα. Λέει η μπάλα πήγε out. Φυσικά το ακούτε. Σκέφτομαι δεν κάνουν ύστερα να παίζουν subscribers. Όχι. Αφού FC Mobile είναι, αφού θα παίζουμε subscribers, FC Mobile θα είναι goal. 0-1. Αφού είναι FC Mobile, θα παίζω με subscribers, θα είναι στην playlist των FC Mobile. Μου έβαλε goal ο Νούνιες. Είχαμε παίξει χθες και με Νούνιες και μας είχε βάλει και αυτός γκολ, αλλά μετά το είχαμε γυρίσει. Μπράβο σου, γιατί από την ισοπαλία στην άνοδο λέγεται. Αφού το γύρισες, μπράβο σου, by the way. Βίντεο στο κανάλι μου, εδώ στο Παναθηναϊκός Fighter. Δεν έχω κανένα Παναθηναϊκός Fighter Gaming. Δεν τον είχα. Έλα, καλό μου ημίχρονο. 0-1 χάνουμε, δεν πειράζει. Αυτό είναι ΠΑΟΚ vs Παναθηναϊκός από ό,τι βλέπετε. Γιατί ο subscriber είναι ΠΑΟΚ ή ο subscriber ή subscriber άμα είναι κορίτσι. Μπρο, δεν είμαι κορίτσι. Φαίνεται και από τη φωνή μου, μπρο. Να πες, όχι. Άμυνα, Κούμαν. Έχω μια μεγάλη ανακοίνωση. Θα κάνω face reveal άμα φτάσουμε 10.000 subscribers. Όταν φτάσουμε 10.000 subscribers. Σήμερα τουλάχιστον να το πάμε, μπορούμε να το πάμε 10 subscribers. Ελπίζω ναι. Κάνε subscribe. Άμα, βασικά δεν θα σε πιέσω. Κάνε subscribe. Άμα θες. Βασικά κάνε subscribe και like. Θα τα πω και λίγο πιο μετά αυτά. Anyways, συνεχίζει το βίντεο. Πού να το Κρέσπο. Είμαστε στα 60. Μπέλιγχαμ ανακτά την κατοχή. Ωπα ρε μπρο, τι λέγεις, ανακτά την κατοχή, brothers. Μπρο, είσαι σαν φιλόσοφος, bro, by the way. Συνεχίστε. Δοκάρι! Όχι ρε φίλε. Τι, πέναλτι φάουλ. Όχι ρε φίλε, φάγαμε κόκκινη. By the way, μετά θα κάνω spoil. Δεν πειράζει ρε μπρο. Πιο μετά τον είχα λυπηθεί και έβαλε ένα αυτογκόλ.
Ο μπρο λέει ο μπρο λογικά με λυπήθηκε επειδή έφαγα κόκκινη κάρτα. Μπρο, σε λυπήθηκα μπρο πάρα πολύ. Λέω επειδή είσαι YouTuber και δεν θέλω να σε κάνω ρεζίλι, να σου βάλουν αυτό γκολ και την κόκκινη κάρτα. Και αυτό ισχύει. Λοιπόν, συνεχίζουμε και πάλι. Sorry που σας διακόπτω κάθε φορά. Απλά και θέλω για πάρω. Μου το πάμε κόκκινη. Δεν πειράζει. Τι έγινε τώρα? Να σε αυτό το φάουλ θα κάνω αυτό γκολ. Και άλλο φάουλ. Τι γίνεται ρε φίλε? Και άλλο φάουλ. Έλες. Αυτό γκολ λέει. Δωράκι πραγματικά. 1-1. Μιλάμε με λυπήθηκε. Επειδή έφαγα και κόκκινη. Βουνιές. Μπρο, όντως δωράκι by the way. Δεν έχω να πω άλλα, συνεχίζει το βίντεο. Κι άλλο φάουλ, τι γίνεται ρε φίλε, ούτε καν που τον ακούμπησα. Ή τι να ακούμπησα? Μπρο, πόσες φορές με έκανα να σταματήσω αυτό το μπρο. Μπρο, είμαι αγόρι, το φίλο μου είναι αγόρι και από την μπρο και από τη φωνή μου ακούγεται ότι είμαι αγόρι μπρο. Δεν θέλω να ξανακούσω μπρο ή την ακούμπησα μπρο. Ποιος το καλό παίζει FC Mobile και είναι κορίτσι? Κανένας, μόνο εμείς τα αγόρια παίζουμε. Κολλάει και το ίντερνετ κιόλας. Σεφτσένκο, φάουλ ήταν αυτό. Τέλος κερδίσαμε κι εμείς κανένα. By the way, και το δικό μου κολλούσε εκείνη την ώρα. Ναι. Είχα κολλήσει για 5 δευτερόλεπτα και μετά πήγα ξανά στο καλό. Φάουλ. Στο 83. Φάουλ. Δεν υπάρχει φάουλ λέει. Σεφτσένκο. Μπέλιγχαμ. Έλα ρε φίλε τώρα. Μπράβο ρε Νούνο Μέντες. Ρε μερί. Γιατί ρε καπάτσι. Δεν πειράζει, έληξε 1-1. Like Τώρα πόσο είναι? Στο 6! Ο Χριστός και η Παναγία. Και εμένα ρε μπρο είναι στο 2. Wow. Αυτά τα έχω, τα είδα πριν. Να τα δούμε και αυτά μετά. Και εγώ ρε μπρο που είμαι στο 13 ξέρω εγώ. Πάμε. Τα λέμε ότι τα head to head matches είναι μεγάλα, είναι πολύ μεγάλα. Εδώ θα ανεβάσω βίντεο που είναι 24 λεπτά και παραπονιέμαι για τα 6 λεπτά. Subscriber μου, σε ευχαριστώ γιατί έκανε complete ένα match στο Division Rivals που είναι πάλι head to head versus attack. Εντάξει, πολύ καλύτερο και λιγότερα λεπτά. Ήταν. Μπρο, 5 λεπτά λιγότερα, τι εννοείς? 1 λεπτό είναι. Δεύτερη. Δηλαδή 60 δευτερόλεπτα. Τώρα θα παίξουμε αυτό το subscriber. Άμα θέλετε κάντε του και εγγραφή. Θα τον ταγκάρω κιόλας. Δεν να μην τον ταγκάρω καλέ. Πρέπει να τους ταγκάρω τώρα για να τους κάνετε εγγραφή. Αράκητε εσύ πάρει, Πεμπερέιν έχει πάρει. Κρέσπο. Σεφτσένκο έχω εγώ. Τσαφώ. Spoiler alert. Θα χάσω 7-1 εδώ και μετά θα τον νικήσω 2-1. Κρέσπο. Σουτ. Πω. Τον μπουμπούλησε. Great chance, Mané, goal. Great chance, Σεφτσένκο. Πάρτο. 3-0. Κρέσπο. Σουτ. 4. Πω. Τι γίνεται ρε φίλε? 5-0. Φίλε ή φίλοι, δεν ξέρω άμα είσαι αγόρι κορίτσι, συγγνώμη τώρα αυτό που βλέπεις. Συνικά 5-0, συγγνώμη.
Δεν πειράζει, brother, δεν πειράζει. Συγγνώμη τώρα από αυτό που βλέπεις. Πραγματικά συγγνώμη. Σκέφτομαι να παίζουμε και με subscribers, όχι μόνο Chronicles και Division Rivals με ξένους, να παίζουμε και με subscribers. Όχι... Μπρο, shout out και πάλι στο Παναθηναϊκός Fighter. Δεν ξέρω πόσους subscribers έχω, τι ρόλο βαράω. Δεν ξέρω, μπορεί φαν του να έρθουν εδώ, να έρθουν κάποιοι άκυροι. Και μπρο, shout out. Shout out στον μπρο. Respect και μόνο για αυτόν. Και τον μπρο είχα βάλει γκολ με τον Ράκη, τον είχα κρεμάσει το Κασίλιας, by the way. 15 λεπτά τραβάει το ρεκ. Θα είναι μεγάλο βίντεο. Και που λέτε guys, θα το αφήσουμε, βασικά θα το αφήσουμε να συνεχίσουμε. Θέλω να μου στείλετε έτοιμο και να κάνετε και εγγραφή εννοείται. Πάμε να το φτάσουμε τον μπρο 2.000 εγγραφές και 500-600 likes. Το έχουμε? Γιατί τώρα δεν κάνετε εγγραφή δεν θα παίξω μαζί σας. Εντάξει, πλάκα να παίζουμε όλους. Α, ναι. Offside. Κρέσπο, όχι, το κάρι, κεφάλια. Κρέσπο. Μα ναι. Γκολ. 7-1. Όχι ρε φίλε. 7-1, δεν πειράζει. Όσο κάναμε πάρα πολύ ώρα να βάλουμε γκολ. Subscriber μου, σε ευχαριστώ. Μου έκανες 2 quest. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα τι είναι? Head to head πάλι. Μέσα στα 9 λεπτά. Subscriber μου, συγγνώμη, τελευταίο match που θα παίξουμε, γιατί θέλω να παίξω λίγο τα Alpha vs Inferno Challenges. Έγινε μπρο, παίξτα. Νομίζω τα έχεις ήδη παίξει στο βίντεο. Και θα δω και το άλλο. Θα το δω όλο με την ησυχία μου. Έγινε, συνεχίζουμε. Δεν μπορώ να παίζω μάτς όλη μέρα. Ήδη είναι το τρίτο μάτς. Άμα θέλεις θα παίξουμε και αύριο. Εγώ αύριο έχω χρόνο. Και εγώ μπρο, τι ώρα θες να παίξουμε? Φέλερ. Τα 2-1 ξεκινάει το δεύτερο μάτς head to head. Θα φτιάξω το βίντεο και θα το ανεβάσω. Γκολ στο 5! Πω! Μπρο, ήταν γραμμένο, εσύ στο 105, ενώ 105 το τελευταίο του νούμερο είναι το 5 και έβαλε γκολ στο 5 μπρο. Ήταν fucking γραμμένο. Γκολ στο 5 με τον Darwin Nunez. Εγώ το head to head με κάπου, στο versus attack τους έχω όλους. Στο head to head με. Και εγώ μπρο, όταν έπαιζα με το Euro, μπρο, στο versus attack ήμουνα ο καλύτερος. Το είχα πάει προ 1 τότε που ήταν το ρεκόρ μου. Όχι τώρα που το έχω πάει world class, όπως το λένε. Και εγώ μπρο, αλλά τώρα έγινα και λίγο καλό στα head to head. Αλλά στο manager mode μπρο είναι λίγο, πώς να σου το πω, το έχω χάλιο, είναι, το έχω πειράξει καθόλου. Λίγο, δεν ξέρω. Πώς τα ξέρεις? Εγώ όχι πάλι, γιατί δεν γίνεται το power shot? Ρε μερί. Εκείνη την ώρα μπρο, βασικά μπρο, subscribers, εκείνη την ώρα guys, εγώ είχα πάει να πιω γάλα, νερό, τι είχα πάει, είχα πήγα να φάω. Έβλεπα λίγο YouTube εκείνη την ώρα, κοίταξε μία έτσι, βλέπω και βάζει γκολ μπρο και του στέλνω ένα like
Στο ένα like το στέλνω. Ένα like θα το δείτε. Να το, αυτό το like εδώ. Στο 11 και 36 από κάτω. Αυτό το like. 11-1-1. Τι γίνεται ρε φίλε, δεν ξέρω. Άρα μπρο, που να ξέρεις ότι σε έχω περάσει στο Division Rivals, στο head to head. Γι' αυτό σου ζήτησα να κάνουμε head to head, γιατί σε έχω περάσει σε αυτό το head to head. Συνεχίζουμε. Νούνο Μέντες, Άντρη Σεφτσέγκο, Ζάιρα Μαρή κράτα μπάλα. Με λένε σταμάτα. Παύλε, εσύ σταμάτα. Όχι, εσύ σταμάτα. Τι γίνεται, 2-1 στο 19. Μπρο, τι νόμιζες θα γίνει 3-1, 4, 5, 6, 7, 8. Μπρο, όχι, δεν θα τα άφηνα έτσι. Και με 1-2-1 καλά είμαστε. Πάτσε ρε παιδί μου. Σεφτσέγκο, Κρέσπο, Σεφτσέγκο πάλι. Κράτα την μπάλα. Τα φρίζ. Ζάιρα Μαρή. Μπρο, τουλάχιστον το λες σωστά. Γιατί μπρο, εγώ έχω τον Βραζιλιάνο κομμένταρι, αυτός που λέει σιγά, που για πάρει. Μπρο, και το λέει το Ντάμφρις, το λέει Dumfries, με μια αγγλική προφορά. Γίτσες, ευχαριστώ. Νομίζω πρώτη φορά που φτερνίζομαι σε βίντεο. Νομίζω πρώτη φορά. Κρέσπο, Αργεντίνο. Κρέσπο. By the way, ήταν το χειρότερο πάσο. Και να ξέρεις μπρο, ο Κρέσπο, ο Σεφτσέγκο και ο... Ναι, ο Κρέσπο και ο Σεφτσέγκο δεν είναι με τα αριστερό με το δεξί. Είναι δεξιοπόδαροι. Απλά στο λέω γιατί τα ξέρω, έχω παίξει ξανά με αυτούς. Τι ήταν αυτό? Φινές. Ελένε, δεν είσαι ο Κρέσπο. Έχεις Έλληνας και αυτός είναι Αργεντίνος. Δεν πειράζει. Λόλα, σταμάτα. Εσύ ούτε τον Ρονάλντο δεν ξέρεις. Ποιον, τον Κριστιανό? Όχι αυτόν, τον R9. Ποιος είναι αυτός? Στη μεγάλη ιστορία. Πρέπει να σου κάνω μια ερώτηση. Η Λόλα και ο άλλος δεν το θυμάμαι τώρα. Μπρο, τις φωνές εσύ τις κάνεις? Νομίζω ναι. Τι φάση? Ελένη, γιατί κάνεις έτσι? Κάνουμε βίντεο, σοβαρέψου. Εντάξει, συγγνώμη. Ελένη, σταμάτα να κάνεις σαν το γάιδαρο. Μου λέει, Ελένη, σταμάτα να κάνεις σαν το γάιδαρο. Ρε, σταμάτα το κάνεις ρε μέσα το γάιδαρο. Νούνιες. Ντάρουιν Νούνιες. Εν τω μεταξύ έχουμε φάει 2 γκολ από το... Όχι, ένα γκολ από το Ρικέλμε. Ναι, από το Ρικέλμε και ένα γκολ από το Νούνιες. Φάουλ για μας, για τους αντιπάλους. Για μας, εντάξει, είπαμε. Μπρο, φαντάζομαι ότι το φάουλ ήταν για μένα. Πόσο never θα έχει σπάσει. Να ξέρεις, δεν έχω πληρώσει την EA. Τίποτα μπρο, δεν έχω πληρώσει. Η EA από μόνη της δεν ξέρω τι σπάθει. Συνεχίζουμε και πάλι. Πόσες φορές έχω κόπηση? Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Buongiorno. Με το καλημέρα ο Buongiorno έρχεται. Πιπ. Κρέσπο. Ρε φίλε, κάνει πάσα αντί για το power shot. Στρίβω για το power shot και κάνει μια πάσα.
Τώρα Μαρή. Σεφτσέγκο, όχι. Μη. Εκεί ήταν και offside. Θα τράβηξω τα παλιά. Το 61 είναι, πρέπει να το γυρίσουμε. Όμως το head to head με έχει κάνει ξεφτύλα. Ενώ στο verse attack την έχω σκίσει. Ή τον έχω σκίσει, γιατί δεν ξέρω αν είναι αγόρι ή κορίτσι. Μπρο, πώς μπορείς να το πω, τον σκίσει. Τέλος πάντων. Μπρο, σε έχω καταστρέψει όπως είπες και στο βίντεο. Συνεχίζουμε. Έλα. Κασίλιας, I hate you. Ο Μπρο έχει φάει 3 γκολ. Ναι, 3 γκολ έχει φάει. 1-1. Οπότε είναι ουσιαστικά 1-0. Το βάλω το αυτό γκολ επειδή σε λυπήθηκα. 2-1 έχω πάει. Είχα το head και verse attack. Λένε Μαρή. Όχι ρε φίλε, έλα ρε Ζάινε Μαρή. Κρέσπο. Σεφτσέγκο, κράτα την μπάλα. Προσπαθώ να κάνω αυτό που κάνουν όλοι, να κάνω μπασούλες ενώ έρχεται ο άλλος και μου την μπλοκάρει. Φίλε, δεν μπορώ να κάνω μπασούλες, εντάξει. Offside. Δεν στο τρώμε και τρίτο, δεν θα το άντεχα. Μισό λεπτό. Offside. Ο Μπρο εδώ παίζει, άμα το έτρωγε και δεν ήταν offside, ο Μπρο παίζει να είχε κάνει rage quit. Μισό λεπτό. Offside. Δεν στο τρώμε και τρίτο, δεν θα το άντεχα. Έλα, έστω 2-2 να έρθει, σιγά μην έρθει 2-2. Αφού ο διαιτητής θα το λήξει μόλις φτάσει στο 90, ξέρω. Κρατήστε Μαρή, 2-2. Guys, sorry για το pause. Δεν ξέρω το πώς το ποιος το έκανε. Το τηλέφωνο μου λογικά. Συνεχίζουμε. Κάνει πανηγυρισμό σε Σεφτσέγκο. Πήγαμε, παίζει τώρα Icon Chronicles, κάπως έτσι. Και τώρα, πώς να σας το πω, παίζει και τώρα έβαλε ένα ακραίο γκολ. Καλά guys, θα το αφήσουμε μέχρι εδώ. Ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ το βίντεο. Κάντε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!